Ας μελετάμε λοιπόν προσεκτικότερα τις ρυθμίσεις και να δούμε πού οδηγούν, χωρίς να στεκόμαστε για μικροκομματικούς λόγους σε ορισμένες πλευρές και μόνο ενός νομοσχεδίου. Θέλω, τελειώνοντας, κλείνοντας, κύριε Πρόεδρε, και θεωρώντας ότι εκφράζω όλους τους συναδέλφους, να σας ευχαριστήσω και να σας συγχαρώ για τον νηφάλιο, τον επικοδομητικό και ακριβοδίκαιο τρόπο με τον οποίο λειτουργήσατε από τη θέση αυτή. Εγώ είμαι μόλις 2,5 χρόνια βουλευτής, όμως είχα την τύχη να σας γνωρίσω και θέλω να σας ευχαριστήσω και πάλι από καρδιάς. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ. Θέλω όμως να κάνω κατάχρηση, κύριε Υπουργέ. Χθες ήμουνα στην πατρίδα σου, στην πατρίδα σας, και με σταμάτησε ένας ΑΜΕΑ. Ένα παιδί με κοινωνική προσφορά και θα έλεγα και πολιτική προσφορά, γιατί είναι περιφερειακός σύμβουλος. Ο Φεϊσάν, φαντάζομαι θα τον γνωρίζετε. Δραστήριο παιδί, νέο παιδί. Μου είπε ότι τους κόβονται κάποια επιδόματα. Του είπα δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο, θα κάνω κατάχρηση και θα το μεταφέρω. Και το μεταφέρω από εδώ, να είναι η τελευταία μου μεταφορά. Κάτι τους κόβεται, κάτι δεν τους δίνεται, κάποια αναλώσιμα που χρειάζονται. Μήπως θα μπορούσατε να το κάνετε, μήπως κάτι πρέπει να τους πείτε. Και μου είπε για ορισμένα προβλήματα. Σε κάθε περίπτωση, το Υπουργείο Εργασίας και εγώ προσωπικά συνεργαζόμαστε με την ΕΣΑΜΕΑ και όλες τις οργανώσεις και έχουμε πει πολλές φορές ότι όπου υπάρχουν προβλήματα στον κανονισμό, αυτά τα προβλήματα θα αντιμετωπιστούν, όμως υπήρξαν και υπερβολές μεγάλες, οι οποίες πρέπει να περιοριστούν και είμαστε σε μια κατεύθυνση βέβαια, ώστε να μην λείψει βεβαίως τίποτα από κανέναν ανάπηρο, όμως να υπάρξει περιορισμός στη σπατάλη και μόνο. Μιλώ και με το συγκεκριμένο και με πολλούς άλλους εκπροσώπους αναπηρικών οργανώσεων για να θεραπεύσουμε όπου υπάρχουν πραγματικά προβλήματα και αδικίες. Ευχαριστώ. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα πω για τον Βαγγέλη Αργύρη μία κουβέντα μόνο. Υπάρχουν φορές που τα αξιώματα μπορεί να δίνουν κάποιο κύρος στους ανθρώπους. Εδώ για τον Βαγγέλη Αργύρη ισχύει το αντίστροφο. Ο Βαγγέλης ο Αργύρης έδωσε κύρος στο Προεδρείο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Κηρύσσεται περιομένη συζήτηση επί της αρχής του σχεδίου νόμου του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, θέματα κανονισμού ασφάλισης ή ΚΑΤΕΑΜ ασφαλιστικών φορέων, προσαρμογή της νομοθεσίας στην Οδηγία 2010/18 /ΕΕ και λοιπές διατάξεις. Ερωτάται το Σώμα. Γίνεται αυτό το νομοσχέδιο επί της αρχής. Συνεπώς, το νομοσχέδιο του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης έγινε δεκτό επί της αρχής κατά πλειοψηφία. Με τη συνένεση του Σώματος λύεται η συνεδρία σήμερα, Μεγάλη Τρίτη και 10 Απριλίου 2012 και ώρα 10 π.μ. με αντικείμενο εργασιών του Σώματος νομοθετική εργασία, σύμφωνα με τη μερίσια διάταξη που έχει δυναμηθεί. Θέλω από την έδρα να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες υπαλλήλους της Βουλής για τη συνεργασία. Ευχαριστώ.